Η Κέρκυρα είναι ένα πανέμορφο νησί. Αλλά αν την επισκεφτείς οδικός, θέλει χρόνο. Και εμείς είχαμε μόνο 2 μέρες. Τι μπορείς να κάνεις λοιπόν στην Κέρκυρα σε ένα μόνο Σαββατοκύριακο? Δες τη συνέχεια του βίντεο και θα μάθεις. Δυο μέρες μόνο. Τόσο χρόνο είχαμε στη διάθεσή μας για αυτό το ταξίδι. Έτσι, ξεκινήσαμε πρωί για να μην χάσουμε ούτε λεπτό. Σε λίγες ώρες βρισκόμασταν στο λιμάνι της Ιγουμενίτσας και επιβιβαζόμασταν στο πλοίο για τον προορισμό μας, το πανέμορφο νησί του Ιωνίου. Με το που κάνει την εμφάνισή της στον ορίζοντα, η Κέρκυρα σε εντυπωσιάζει αμέσως. Φτάνοντας στο λιμάνι, και ενώ για λίγο δεν ξέρεις αν βλέπεις νησί του Ιωνίου ή τη Βενετία, τα βλέμματα τραβάει το παλαιό φρούριο της Κέρκυρας. Είναι χτισμένο σε μια βραχώδη χερσόνησο που αποτελεί το ανατολικό άκρο της πόλης. Το φρούριο δημιουργήθηκε μετά τον 15ο αιώνα από τις βενετσιάνικες οχυρώσεις στην παλιότερη βυζαντινή πρωτεύουσα του νησιού. Το πρώτο πράγμα που αντικρίζει κανείς φτάνοντας στην παλιά πόλη είναι η Σπιανάδα. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη πλατεία των Βαλκανίων, περιτριγυρισμένη από όλα τα κτηριακά ορόσημα της ιστορίας. Λοιπόν, έχω ενθουσιαστεί και έχω απελπιστεί. Γιατί έχεις ενθουσιαστεί? Γιατί είναι πιο ωραία από τη Ζάκυνθο. Και γιατί έχεις απελπιστεί? Γιατί είναι πιο ωραία από τη Ζάκυνθο. Εγώ βασικά νιώθω σαν να μην είμαι καν στο Τάνισσα. Σαν να μην είμαι στην Ελλάδα. Πού είσαι? Κάπου Βενετία. Μ' αρέσει. Πάμε με αυτό. Τέλεια. Η Κέρκυρα πήρε το όνομά της από το όνομα Κορυφού, από τις 2 κορυφές του φρουρίου. Κόρυφος στα ελληνικά, κορυφό στα βυζαντινά, που σημαίνει πόλη των κορυφών. Καθώς ο ήλιος έδιε, ξεκινήσαμε την περιήγησή μας στην πόλη. Πρώτα, συναντήσαμε τον ναό της Θεοτόκου Σπηλαιώτισσας. Χτίστηκε το έτος 1577, στο σημείο που βρισκόταν παλαιότερος ναός του Αγίου Βλασίου. Το 1841 ορίστηκε ως καθεδρικός μητροπολιτικός ναός, ενώ το όνομα Σπηλαιώτισσα οφείλεται στην παρακείμενη πύλη, Πόρτα Σπηλαία, που ήταν μία από τις βασικές εισόδους της πόλης. Η Κέρκυρα έχει ζήσει υπό την κυριαρχία των Βυζαντινών, των Ενετών, των Γάλλων και των Βρετανών. Η παλιά πόλη της Κέρκυρας αποτελεί τη μοναδική τέτοιας έκτασης ελληνική πόλη. Το σύνολο του ιστορικού οικιστικού ιστού αποτελείται από κτίσματα που χρονολογούνται από τον 17ο μέχρι τον 19ο αιώνα. Φυσικά και ανήκει στα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Τι ώρα είναι? Είναι 10:30. Ναι, τι ώρα είναι? Α, κατάλαβα. Είναι ώρα για κάτι συγκεκριμένο. Να φάμε κάτι. Ναι. Τζελάτο, ας πούμε. Πάμε.
Το να περιπλανιέσαι στα καντούνια της παλιάς πόλης της Κέρκυρας, κρατώντας τζελάτο, είναι ίσως ένα από τα πιο ωραία κλισέ αυτής της πόλης. Και φυσικά δεν μπορέσαμε να αντισταθούμε. Όσο περπατάμε στα σοκάκια της, τόσο πιο παράξενο μας φαίνεται που ακούμε γύρω μας να μιλάνε ελληνικά. Αυτό που βλέπουμε είναι σαν μια μίξη από Βενετία, Ρώμη και Νάπολη. Να σου πω, τι έγινε εδώ? Τι? Εσύ δεν ήθελες τζελάτο? Ναι, Και πήρα εγώ. ναι, Και εσύ πήρες γρανίτα. ναι, άλλαξα γνώμη. Οκ. Αφού δεν πήρες παϊδάκια. Το επόμενο πρωί, με το που ξυπνήσαμε, επιστρέψαμε κατευθείαν στην παλιά πόλη για πρωινό. Περπατήσαμε δίπλα από τον ιερό ναό του Αγίου Σπυρίδωνα και θαυμάσαμε την αρχιτεκτονική του. Στην πραγματικότητα βέβαια, ο Άγιος Σπυρίδωνας, αν και είναι πολιούχος και προστάτης της Κέρκυρας, ουδέποτε έζησε στο νησί. Πριν γίνει κληρικός και κατόπιν επίσκοπος Κύπρου, ο Άγιος Σπυρίδωνας ήταν βοσκός. Αγαπήθηκε πολύ για το έργο του και ανακηρύχθηκε Άγιος λίγο μετά την κοίμησή του, το 358 μετά Χριστόν. Τι λες να κάνουμε τώρα? Επειδή όσο περνάει η ώρα καταλαβαίνω ότι μου είναι δύσκολο να απομακρυνθώ από τη χώρα όσο είμαστε εδώ. Καταλάβει. Τόσο πολύ μου αρέσει. Αλλά επειδή ξέρω ότι σου αρέσει και η φύση, για να δούμε και λίγο κάτι παρά έξω, είδα στο χάρτη ότι έχει σε απόσταση περίπου 5 χιλιόμετρα ένα σημείο που είναι σαν δάσος, λίγο έχει πιο πολύ φύση. Πάμε? Ναι. Ωραία, και να είμαστε κοντά και να γυρίσουμε μετά πάλι. Βέβαια. Οκ, ας κάνουμε αυτό. Με την υπόσχεση να μην απομακρυνθούμε πολύ και να επιστρέψουμε σύντομα, ο Μάνος πίστηκε. Ξεκινήσαμε λοιπόν από τη χώρα προς το κέντρο του νησιού. Η πρώτη μας στάση ήταν το χωριό Κομπίτσι. Το Κομπίτσι είναι περίπου 5 χιλιόμετρα μακριά από τη χώρα. Οι πληροφορίες του Μάνου ήταν σωστές. Λίγο έξω από το χωριό βρίσκεται το πανέμορφο δάσος Κομπιτσίου, με κουκουναριές, καστανιές και πλούσια χλωρίδα. Το δάσος είναι ένα ιδανικό μέρος για περίπατο, τρέξιμο, ποδηλασία, διαλογισμό, πικνίκ, τα πάντα όλα. Το χωριό Κομπίτσι της Κέρκυρας βρίσκεται μερικά χιλιόμετρα δυτικά από την πόλη, μετά την Αλεπού, στην κορυφή μιας λοφοσειράς με πανοραμική θέα στον Πέλεκα, τη λιμνοθάλασσα Χαλικιοπούλου, καθώς και το βουνό των Αγίων 10. Πολλές άγνωστες λέξεις, Φεύγοντας από το Κομπίτσι, περάσαμε από το μεγαλοπρεπές Αχίλιον για να καταλήξουμε λίγο πριν τη Δύση, είμαστε και ρομαντικοί, στο σημείο που είναι σήμα κατά τεθέν του νησιού, στο Ποντικονήσι φυσικά. Το Ποντικονήσι βρίσκεται στην είσοδο της λιμνοθάλασσας Χαλικιοπούλου. Πάντως πρώτη φορά νιώθω μία έντονη επιθυμία να τραγουδήσω Βλαχοπούλου. Και πάνω που ήθελα να σου πω για τον Οδυσσέα, για το νησί των Φεάκων. Α, να μου πεις και εγώ θέλω. Άστο, ας μείνουμε στη Βλαχοπούλου. Όχι, θα μου πεις για τον Οδυσσέα και το νησί των Φεάκων. Σύμφωνα με το μύθο, το Ποντικονήσι ήταν το πλοίο του Οδυσσέα, το σκάφος που έφερε τον θρυλικό βασιλιά της Ιθάκης και ήρωα του επικού ποίηματος του Ομήρου στο νησί των Φεάκων. Η Κέρκυρα κάνει
και μια ακόμα εμφάνιση στο μύθο του Οδυσσέα. Στο ταξίδι του πίσω στην Ιθάκη, εκείνος ναυαγεί και ξεβράζεται στις ακτές της Κέρκυρας, όπου οι Φαίκες τον βοηθούν να συνεχίσει το ταξίδι του πίσω στην πατρίδα. Πάντως, αυτό το μικροσκοπικό πράσινο νησάκι είναι ένα από τα πιο δημοφιλή τουριστικά αξιοθέατα της Κέρκυρας. Όμως οι επισκέψεις είναι περιορισμένες. Η συγκοινωνία γίνεται με πλοιάρια από την προβλήτα του Κανονιού και του Περάματος. Το δεύτερο πιο σημαντικό αξιοθέατο είναι λίγα μέτρα μακριά. Η Παναγία των Βλαχερνών. Στην πεζογέφυρα δένουν μικρά καΐκια και βάρκες που μεταφέρουν τους επισκέπτες. Λοιπόν, έβγαλα τα εισιτήρια. Ωραία. Πάρτα, μην τα πετάξω στη θάλασσα, γιατί δεν θέλω καθόλου να φύγουμε. Εντάξει, θα ξανάρθουμε. Καλά, αυτό εννοείται ότι θα ξανάρθουμε. Πάμε. Πάμε. Και σκέψου τι ψυχολογική υποστήριξη θα μου κάνει στο πλοίο. Αν σου άρεσε αυτό που είδες, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάνεις κανένα ταξιδιωτικό μας βίντεο.